λοιπόν. Θα περιμένω εδώ και ώρα. Γεια σου τώρα, τι γιτάρα. Γεια σου Φλεβάρι, πόντε. Τι με θες λοιπόν? Ξέρεις πολύ καλά. Τι έκανα πάλι? Όχι εσύ. Απλά εγώ ξέρω που βρίσκεται αυτός που είχε παγάγει το γιο σου. Το γιο μου? Το γιο σου. Το μονάκριβο γιο μου? Το μονάκριβο γιο σου. Και ξανά. Πού βρίσκεται λοιπόν? Θα σου πω, αλλά με ένα αντάλλαγμα. Τι θες λοιπόν, σατανική? Δώρα ντύρι ντάρα μπρά. Ξέρεις πολύ καλά τι θέλω. Και αυτό που θέλω θα το πάρω. Τι θες? Τι θες από τη ζωή μου? Τι θες να σου δώσω? Ξέρεις πολύ καλά τι θέλω, Φλεβάρι. Αυτό που μου στέρισες χρόνια τώρα. Και σήμερα θα το πάρω. Θες πάλι το κορμί μου, σατανική? Τώρα ντύρι ντάρα ντρά. Ναι λοιπόν, θέλω πάλι το κορμί σου. Και να πούμε και να τρασούμε. Είσαι πρόστιχη. Πρόστιχη!